Καλησπέρα σας. Είμαι ο Τζέικοπ και ήρθα για άλλη μια φορά εδώ για να συνεχίσω την ιστορία της Αστράβης. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Ρίσλοου και τα σκοτεινά πλάσματα που δημιούργησε, τον κυρίαρχο του σκότους. Αν σας αρέσει η ιστορία μου, πατήστε like και αν δεν θέλετε να χάσετε τα επόμενα επεισόδια, κάντε εγγραφή στο κανάλι. Τώρα ας ξεκινήσουμε. Ο Ρίσλοου, ο σκοτεινός άρχοντας, ήταν ο θεός της μαγείας και δημιουργός όλων των μαγικών πλασμάτων. Πίστευε πως τα δημιουργήματά του ήταν τέλεια και ότι έπρεπε να κυβερνούν τον κόσμο. Αρχηγό των θεών και υπέρτατο μάγο, όρισε το τελειότερο πλάσμα που είχε φτιάξει, τον Βαλγκόθ. Ο Βαλγκόθ ήταν η προσωποποίηση της μαγείας στην Αστράβη. Παρόλο που είχε τη δύναμη να χρησιμοποιήσει οποιοδήποτε ξόρκι, ο ίδιος έθεσε αυστηρούς περιορισμούς και απαγόρευσε 3 συγκεκριμένα ξόρκια. Την νεκρανάσταση, την μεταβολή του χρόνου και την μετατροπή οποιοδήποτε έμβιου όντως σε οτιδήποτε άλλο. Θα τα ξαναθυμηθούμε αυτά τα ξόρκια αργότερα γιατί θα παίξουν σημαντικό ρόλο. Ένα πολύ διαδεδομένο ξόρκι μεταξύ των θεών ήταν αυτό της ψευδαίσθησης που τους επέτρεπε να μοιάζουν με ανθρώπους, όχι μεταμόρφωση, αλλά παραπλάνηση. Ο μόνος θεός που σπάνια το χρησιμοποιούσε ήταν ο Βαλγκόθ, γιατί η φυσική του μορφή ήταν ήδη ανθρώπινη. Ορίστε μερικοί από τους σημαντικότερους θεούς. Γκάρ, θεός της δύναμης, Λίκμα, θεά του φεγγαριού, Λίλιθ, θεά της γέννησης, Βαλμάρ, θεός της απάτης, Ξάρ, θεός του θανάτου, Χαστούρο, θεός της διασκέδασης, Ντούμιν, θεός των δηλητηρίων, Άμον, θεός του ήλιου, Κθόγκοθ, ο θεός του χάους. Υπήρχαν επίσης και αμέτρητοι μικρότεροι θεοί, λιγότερο γνωστοί και λιγότερο ισχυροί. Το πάνθεον ήταν ιεραρχικά οργανωμένο. Οι υπέρτατοι θεοί, όπως οι προηγούμενοι που ανέφερα, οι μεγάλοι θεοί και τέλος οι μικροί. Οι άνθρωποι τους λάτρευαν ανάλογα με την επιρροή τους. Τους έχτιζαν ναούς και οι θεοί με τη σειρά τους αντλούσαν δύναμη από τη λατρεία και πολλές φορές φανερώνονταν μόνο και μόνο για να τραφούν από τον εγωισμό τους. Η ένωση ενός θεού με έναν άνθρωπο, που ήταν πράξη ιερόσιλη κατά τη θεϊκή παράδοση, οδηγούσε στην δημιουργία ενός νέου όντως, του ξωτικού. Αν και κάποιες τέτοιες ενώσεις ήταν συνενετικές, οι περισσότερες ήταν βίαιες. Τα ξωτικά δεν ήταν ούτε θεοί ούτε άνθρωποι και γι' αυτό υπήρξαν θύματα ρατσισμού και από τις δύο πλευρές. Αναγκάστηκαν έτσι να δημιουργήσουν τις δικές τους κλειστές κοινωνίες. Ο κεντρικός ήρωας της ιστορία μας αργότερα θα είναι ένα τέτοιο πλάσμα, γι' αυτό και θα μιλήσουμε εκτενέστερα για τα ξωτικά αργότερα. Καθώς η πρώτη εποχή έφτανε στο τέλος της, οι θεοί είχαν γίνει υπεράριθμοι και τα υπόλοιπα πλάσματα ήταν σκλάβοι τους. Τότε εμφανίστηκε ο Θόντιρ, ο κυρίαρχος της ισορροπίας, για να αποκαταστήσει την ισορροπία και κατέστρεψε τα πάντα. Εξόντωσε τους περισσότερους θεούς και άφησε μόνο 54 να υπάρχουν. Ο Ρίσλοου και η Λίλιθ μπορούσαν να γεννούν νέους θεούς, μόνο αν κάποιος άλλος πέθαινε, διατηρώντας τον αριθμό σταθερό, πάντοτε 54. Ο Θόντιρ όρισε και έναν ακόμη κανόνα. Ο Ρίσλοου το σκοτάδι και ο Όθεμ το φως δεν είχαν πια δικαίωμα να εμπλέκονται στα τεκτενόμενα της Αστράβης. Μπορούσαν μόνο να παρακολουθούν. Εδώ θα σταματήσω την ιστορία για τον σκοτεινό άρχοντα και τα δημιουργήματά του. Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε για τον φωτεινό άγγελο, τον Όθεμ. Μέχρι τότε να είστε πάντα καλά. Στο επανειδήν.